Τη Μαρίνα μας, Μαρίνα Λαμπροπούλου, και τα Καπρίς, η εγγύηση για μας, η ασφάλεια. Ξέρουμε ότι δεν έχουμε ανησυχήσει για τίποτα. Της άνεσης και έχουμε φέρει τη συλλογή μας για το χειμώνα. Έπεσε το σκουλαρίκι μου, απλά μην το φάει. Έλα Μαρίνα μου. Ωραία, έχουμε η εταιρεία αυτό το σπουδαίο πράγμα αυτής της εταιρείας είναι ότι κάθε χρόνο και κάθε σεζόν προσπαθεί να ανακαλύψει και να φέρει καινούργιες κατασκευές στα παπούτσια της και οι περισσότερες κιόλας είναι πατενταρισμένες μόνο για τη συγκεκριμένη εταιρεία. Για παράδειγμα, εμείς παρουσιάζουμε τώρα φέτος για αυτήν την χρονιά αυτό το αθλητικό που έχει μέσα τον πάτο, τον Glide Motion, που είναι πάρα πολύ μαλακό. Αυτή είναι καινούρια πατέντα, έτσι, το Glide Motion. Έχει μέσα αυτόν εδώ τον πάτο, που είναι πάρα πολύ μαλακός, αναπνέει το πόδι και μάλιστα και αυτό το αθλητικό είναι χωρίς κορδόνια. Α, μεγάλη ευκολία αυτό. Και άλλο ένα που έχει βγάλει για αυτή τη συλλογή είναι πάλι σε αθλητικό, το οποίο λέγεται Hands Free. Τι όμορφο που είναι. Αυτό το αθλητικό έχει την τεχνολογία Hands Free, που και αυτό είναι πατέντα της εταιρείας. Το οποίο φοράς το παπούτσι, το δένεις, το προσαρμόζεις και μετά μπορείς να βάζεις και να βγάζεις το πόδι και πατώντας εδώ επανέρχεται πίσω η φτέρνα και δεν χρειάζεται κάθε φορά κάποιος να σκύβει, να το δένει. Και επίσης και μια άλλη τεχνολογία που είναι και στα δωράκια μας, γι' αυτό έχω και έτσι γυρισμένο το παπούτσι, είναι ο πάτος, ο Blue Grip, το οποίο ειδικά πώς έβρεχε χτες, φοράς το παπούτσι και δεν γλιστράς. Και αυτή την τεχνολογία την κάνουμε δώρο και στην μπότα και στο μποτάκι. Πάρα πολύ σημαντικό για μπότες και μποτάκι αυτό, παιδιά. Αυτό τώρα νομίζω ότι είναι ασφαλές για κάθε είδους έδαφος, όπου και να βρεθείς. Είναι αντιοθυλητικό. Έχει αυτά τα μπλε που ουσιαστικά βεντουζάρουν όταν περπατάς. Και από ό,τι μας το έχουν πει και πελάτες μας, ότι που το έχουν δοκιμάσει, ότι όντως δεν έχεις πρόβλημα, είναι αντιγλιστρικό. Δηλαδή, χτες με τη βροχή που έτσι δεν θα γλιστρήσει. Μα πραγματικά τα έχετε σκεφτεί όλα και στο κομμάτι της άνεσης και στο κομμάτι της ασφάλειας. Και λες πώς μέσα σε όλα αυτά χωράει και η μόδα. Χωράει, όπως έχουμε και αυτό εδώ, που και αυτό είναι καινούρια σόλα. Φανταστικό χρώμα. Βγαίνει και σε ολομαύρο και σε αυτό το χρώμα. Όλα έχουν και εσωτερικό φερμουάρ για να βοηθάνε. Και έχουμε και τα πιο casual παπούτσια μας, όπως και έχουμε και τα που είναι μπροστά σου. Αυτό είναι, παιδιά, βγάζεις όλο το χειμώνα, έτσι. Ναι. Και αυτό μπροστά σου το μπλε που είναι λίγο πιο κλασικό. Και βέβαια είναι και μια εταιρεία η οποία δίνει και έμφαση και στις μπότες, δηλαδή αυτή εδώ η μπότα για παράδειγμα. Η οποία έχει τέτοιο τακουνάκι ώστε μπορεί να φορεθεί όλη μέρα. Και έχει από πίσω και λειτουργικό φερμουάρ που ανοίγει για να προσαρμόζεται σε κάθε μέγεθος γάμπας. Υπέροχο, να μην κόβει τη γάμπα. Όπως και το δώρο είναι stretch. Και και αυτό, οπότε προσαρμόζεται, είναι stretch. Είναι ελαστικό. Και τι μαλακό που είναι ελαστικό και είναι και έτσι ωραίο ζεστό μέσα η επένδυση. Έχουμε και τις μπροστά που είναι στη βάλια, τις μπαλαρίνες, άμα μπορείς. Αυτές εδώ, τις σέτες, να δεις πόσο μαλακές είναι, και οι γόβες. Απίστευτο. Και αυτή εδώ που τώρα που πλησιάζει. Κοίτα πως έρχονται αμέσως, ούτε τσακίζει, ούτε τίποτα δεν κάνει. Και αυτή η γόβα που κρατάω εγώ, που τώρα και για τις γιορτές θες να πας κάπου. Είναι πάρα πολύ μαλακό. Φροντίζει η εταιρεία, είναι όλα δερμάτινα καταρχήν να ενημερώσω. Έχει και τις δερμάτινες τσάντες. Να πούμε, Μαρίνα μου, και πού τα βρίσκουμε, γιατί συνέχεια μας ρωτάνε, δεν έχει η εταιρεία e-shop. Η εταιρεία δεν έχει δικό της e-shop, έχει τα social media, στα οποία μπορεί οποιοδήποτε ενδιαφέρεται να μάθει πού μπορεί να τα βρει. Εμείς συνεργαζόμαστε με διαθέσιμα καταστήματα σε Ελλάδα και Κύπρο και συνεργαζόμενα e-shop. Και για περισσότερες λεπτομέρειες μπορείτε να απευθυνθείτε στα social media της εταιρείας και εμείς ανάλογα μπορούμε να σας κατευθύνουμε το κάθε σχέδιο. Έχει και άλλα σχέδια η εταιρεία, θα τα βρείτε στα social media και να τους κατευθύνουμε πού μπορούν να τα βρουν. Και ειδικά τώρα που είμαστε στην περίοδο των γιορτών, είναι καλή ευκαιρία να βγουν στα μαγαζιά. Και για δωράκι και για εμάς, για να καλύψουμε τις ανάγκες όλες αυτές. 3 νικήτριες κερδίζουν αυτά εδώ τα δωράκια. Μπαίνετε στο Instagram της εκπομπής και τα διεκδικείτε για να πάρετε κι εσείς να δοκιμάσετε στο νούμερο που θέλετε εσείς. Έτσι θα διαλέξετε, θα μας πείτε το νουμεράκι και θα σας τα στείλουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ που ήσουν σήμερα εδώ. Εμείς πάμε σε διαφημίσεις και αμέσως μετά στην παρέα μας ο Βλαδίμηρος Κυριακίδης.